Τι νιώθεις? Νιώθω μια συναυθία, πώς τη λένε αυτή, μια αναδάσωση αυτή μέσα που βγαίνει. Συναστριά. Τσουτσου! Τσουτσου! Κάτι έχω πάθει. Μου έρχονται διάφορα πράγματα στο μυαλό σκέψη. Τσουτσου! Πρέπει. Φρυγόπετο. Δεν είμαι καλά, μου σου φώναξε την Μετροπάρτη, το κέντρο του Γιασμάκας. Άρεσε παρακαλώ, μου έχει χρειαστεί να μου κόψουν κάτι, δεν ξέρω. Το δάχτυλο. Το δάχτυλο, το κούνητο, δεν ξέρω τι. Σε παρακαλώ, μην με βλέπεις έτσι, δεν θέλω να με βλέπεις. Δεν θέλω να με βλέπεις σε αυτή την κατάσταση, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, φρόντισε να τελειώσει αυτό επιτέλους. Μήπως να πάρω τηλέφωνο στο κέντρο Βρυτόμαρτης? Πάρε στο κέντρο Βρυτόμαρτης, θα στείλει εδώ πέρα τις κόμμενες. Δεν μπορώ. Τι είδους, τι εθνικότητα να είναι? Λοιπόν, η μία θέλω οπωσδήποτε μόνο Ρωσίδα, η άλλη οπωσδήποτε Ουκρανή και η άλλη Γεωργιανή. Δηλαδή πρώην Σοβιετική Ένωση, είναι πάρα πολύ καλή. Πολύ εκπαιδευμένη. Ξέρω, είσαι του Κουκουέ εσύ, οπότε. Όχι, μου πιάνει πάλι αυτό το πράγμα. Θέλω τα έξω μου να μπουν μέσα μου. Τα έξω μου να μπουν μέσα μου. Τα έξω σου να μπουν μέσα σου. Τι εννοείς δηλαδή? Είναι αυτό, καταπίνεις. Το πίνεις μέσα όλο. Πού, στο X-Men. Ή στο Star Trek. Αχ, αισθάνομαι καλύτερο τώρα, λίγο κάτι. Μια πίπα ίσως με φάνε στα ίσα, δεν ξέρω. Όχι, Θεέ μου, τι φτιάχνω αυτό το πράγμα, τι το ήθελα, μαλάκας, τι το ήθελα. Τι το ήθελα το Γερμανό, δεν μπορώ να καταλάβω. Μια χαρά ήμουνα. Μια χαρά ήμουνα με τον Τσούτσου. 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 Σε παρακαλώ, μην τραβάς άλλο, σε παρακαλώ, μην